η στιγμή που θα αναλύσουμε τα αίτια που την Ελλάδα μας την έφτασε σε αυτή την οικονομική κρίση. Θα μπορούσαμε να λασπολογούμε για τους ηθήνοντες των διαφόρων κυβερνήσεων, για τις αχόρταγες τράπεζες, για το Δουνουτού, για τους οικονομικούς παράγοντες, δεν θα το κάνουμε. Τώρα μιλάμε για εκείνους που πρέπει να αντιμετωπίσουν το σοβαρότερο βάρος αυτής της κρίσης. Τον απλό πολίτη, το λαό, τον απλό Έλληνα, εμάς. Τις περασμένες ημέρες σε πολλές πόλεις του κόσμου οργανωθήκαν παρόμοιες συγκεντρώσεις. Ο τίτλος ήταν παντού «We are all Greeks». Είμαστε όλοι Έλληνες. Οι εκδηλώσεις αυτές παντού είχαν στο πρόγραμμά τους το χορό του Ζορμπά που συμβολίζει την αναγέννηση του κάθε ανθρώπου ή του κάθε λαού. Κοντεύουμε στο Πάσχα. Ας πιστέψουμε πως και η Ελλάδα μας θα αναστέψει και ο λαός αυτός που έδωσε τόσα και τόσα στον ανθρώπινο πολιτισμό εδώ και χιλιάδες χρόνια θα ξαναζωντανέψει και θα δώσει ξανά την περηφάνεια στο λαό αυτό. Η συγκέντρωσή μας αποσκοπεί να ενώσει όλους τους ανθρώπους που θέλουν να συμπαρασταθούν στον Έλληνα, σε αυτό το τρομακτικά δύσμενο οικονομικό περιβάλλον και να εκφράσουμε και εμείς με το χορό μας, με την αθάνατη πια μελωδία του Μίκη Θεοδωράκη, πως δεν είσαστε μόνοι σας. Είμαστε μαζί σας, έστω και αν δεν είναι ηλικία αυτή η συμπαράσταση, αλλά η ψυχή μας, τα δάκρυά μας, η αγάπη μας θα είναι πάντα μαζί σας. Σταμάτα ακόμα. Ποροφία πρώτα. Όχι ρε. Όχι ρε.
Γεια σας. Εγώ έρχομαι από την Ελλάδα. Την πράξη αλληλεγγύης δεν την βλέπω σαν πράξη φιλανθρωπίας, αλλά σαν μια βαθιά πολιτική πράξη. Ο Ουγγρικός λαός δέχτηκε τους Έλληνες πολιτικούς πρόσφυγες όχι ως πράξη φιλανθρωπίας όταν ήρθαν εδώ, τους δέχτηκε ως πολιτικούς πρόσφυγες, ως πολίτες μιας χώρας που διαφοροποίησαν τη στάση τους απέναντι σε αυτούς που πραγματικά έδωσαν την Ελλάδα. Σήμερα ξαναζητάμε την αλληλεγγύη αυτού του λαού, βρισκόμενοι κι εμείς δίπλα στον Ουγγρικό λαό, να προχωρήσουμε μαζί, να δούμε τα πραγματικά αίτια, αυτά που πραγματικά φταίνε, χωρίς να μιλάμε γενικώς και αορίστως. Υπεύθυνοι ξέρουμε ποιοι είναι για αυτή την κατάσταση σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Είναι καιρός να συνταχθούμε σε ένα πλαίσιο που να προσδιορίζει ότι η πραγματική οικονομία δεν μπορεί να γίνει χωρίς εργαζόμενους, χωρίς αγρότες, χωρίς μικρομεσαίους, χωρίς το λαό συνολικά. Να είστε καλά!